Κυρίες και κύριοι, σας καλησπερίζουμε στο καινούριο παιχνίδι του Λεβοά, το δίκτυα Draw, το οποίο σάρεσε στα ευρωπαϊκά και αμερικάνικα κανάλια. Αλλά σας καλησπερίσουμε σήμερα τους δύο παίκτες από το ΕΠΑΛ Μεσολογγίου, τον Άντι Ζεράη και τον Δημήτρη Λαναρά. Ένα πάρα πολύ ζεστό και δυνατό χειροκρότημα. Καλησπέρα σας, παιδιά. Καλησπέρα, κύριε Στυλιανόπουλε. Ερχόμαστε από το όμορφο Μεσολόγγι και το πρώτο ΕΠΑΛ Μεσολογγίου. Πολύ ωραίο το στούντιό σας. Ελπίζουμε όμως να διασκεδάσουμε και να κερδίσουμε τα χρήματα. Τα χρήματα αυτά θα μας χρειαστούν πολύ για τις σπουδές μας. Φυσικά, παιδιά, ελπίζουμε και εμείς να κερδίσετε τα λεφτά για να εκπληρώσετε τα όνειρά σας. Αλλά ας δώσουμε ένα δυνατό χειροκρότημα στα παιδιά για να τους εμψυχώσουμε! Πιο δυνατά! Εσύ, Δημήτρη, τι έχεις να πεις για όλα αυτά που λέει ο Άντι? Θα συμφωνήσω απόλυτα με τον Άντι, αλλά δεν πρέπει να είμαστε τόσο αισιόδοξοι. Πρώτη ερώτηση. Το μοντέλο αναφοράς σώζει είναι προϊόν του οργανισμού. Ποιανού οργανισμού? Α. Του ISO, Β. της ATU, Γ. της έτσι ή Δ. της IAB? Η απάντησή μας είναι το Α. Και φυσικά, κυρίες και κύριοι, είναι το Α! Μπράβο! Συγχαρητήρια, παιδιά! Τώρα ας πάμε στη δεύτερη ερώτηση. Η δεύτερη ερώτηση είναι: η τεχνική που επιτρέπει δεδομένα από πολλές πηγές να μεταδίδονται μέσα από την ίδια γραμμή επικοινωνίας είναι Α. η μεταγωγή πακέτου, Β. η μεταγωγή κυκλώματος, Γ. η πολυπλεξία ή Δ. η TDM? Δημήτρη, αυτό άστο πάνω μου. Είμαι απόλυτα σίγουρος ότι το ξέρω. Και φυσικά η απάντησή μας είναι Γ. Πολυπλεξία.